Γεια σας, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο στο κανάλι και σήμερα θα σας πάω μέχρι το πάρκο της γειτονιάς μου και ξεκινήσαμε τώρα. Θα ανεβούν πολύ ωραία βιντεάκια, απλώς τώρα άνοιξα το κανάλι. Να δω πέρα η γειτονιά μου. Πέρα ωραία σπίτια. Να το πάρκο, παιδιά. Είναι ένα πάρκο χτισμένο από το 2010-2012. Είναι το Φιδείας και Πολυξένη Διαμαντή πάρκο. Μπαίνεις κάπως εδώ, ξεκινάς. Εδώ πέρα είναι οι τραμπάλες, όχι οι τραμπάλες, το κατρατσίλι, όπως το λέμε εμείς στα κυπριακά. Εδώ πέρα το γήπεδο μπάσκετ, καλαθόσφαιρας. Εδώ πέρα κάποια ωραία δεντράκια. Και συνεχίζουμε. Πάμε προς τις κούνιες. Να, εδώ πέρα οι κούνιες. Η τραμπάλα. Διάφορα δέντρα, διάφορα γατάκια. Και εδώ πέρα σε προειδοποιεί ότι είναι ψεκασμένα. Εδώ πέρα ερχόμαστε σε μια άλλη γειτονιά που είναι πολύ κοντά από τη δική μας που σας έδειξα λίγο πριν. Συνεχίζουμε. Εδώ πέρα έχουμε κάποιο σπίτι που θα χτιστεί, κάποια πολυκατοικία από πάνω στο σπίτι μου. Άλλα σπίτια και κάπως έτσι σε βγάζει, όπως ξεκινήσαμε από εδώ ίσια για να πάμε στο πάρκο. Στρίψαμε και μας βγάζει εδώ. Και βασικά στρίβουμε δεξιά και είμαστε στο σπίτι μας. Αυτή ήταν η γειτονιά μου. Για όσους σας άρεσε για την υποστήριξη του καναλιού, κάντε ένα subscribe και μια εγγραφή. Αυτό ήταν. Ευχαριστώ. Γεια σας σε όλους.